πολύ σας εξητάρει να κάνετε νύχια και μαλλιά και παραμελείτε τους πόνους σας. Όχι άλλο νύχια και μαλλιά ρε κορίτσια. Έχετε καταλάβει γιατί γουστάρετε να κάνετε πολύ τα νύχια σας. Εδώ αυτή η περιοχή λέγεται ο νυχοφόρος φάλαγγα. Είναι το πρόσωπο ουσιαστικά, δηλαδή ενεργοποιεί τις νευρικές απολύξεις του προσώπου. Μήπως τελικά θέλετε ένα μασάζ ή μια μάλαξη προσώπου με ωραία προϊόντα από το να φτιάχνετε τα νύχια σας. Δηλαδή κάπου είστε σε υπερβολή, κάθε 15, ιστερικά άμα λίγο προχωρήσει, κάτι άλλο είναι. Μήπως είστε εθισμένοι στο βερνίκι. Το λέω με πολύ αγάπη, αλλά κάτι δεν πάει καλά. Βλέπω δηλαδή γυναίκες οι οποίες κουτσένουνε και δεν πάνε να έτσι βοηθηθούν από κάποιον επαγγελματία και αναρωτιέμαι. Γι' αυτό παιδιά φέτος έχω αυτά τα ωραία τα gift cards στα οποία μπορείτε να βάλετε το ποσό που αγαπάτε. Εσείς θα βάλετε το ποσό που αγαπάτε. Τι θέλετε να κάνετε, ένα δώρο των 30 ευρώ, 40, 50, ακόμη και 20, 25 και θα πάρει μια αντίστοιχη υπηρεσία και αντίστοιχη ώρα. Δηλαδή ξεφύγετε λίγο από το φαίνεστε, πάμε και λίγο στο είναι.